η εξήγηση της γλυκίας χώρας Κύπρου, η οποία λέγεται Κρόνικα του τέστην χρονικών, είναι κατά τη γνώμη μου το σημαντικότερο κείμενο της Κυπριακής Γραμματείας, γραμμένο από τον Λεόντιο Μαχαιρά, τον μεσαιωνικό χρονογράφο της Κύπρου, και είναι ένα έργο το οποίο αφορά την ιστορία της Κύπρου από την εποχή του Μεγάλου Κωνσταντίνου μέχρι και το 1432 περίπου. Μη σέβγα από κοντά σου, αν μαθάσαι μετά μου. Πέψε να φέρνουν έναν αποκάμισο σου και να το δώσουν του Φαράση τη τσάπρας μου. Όπου να στρώνει το κρεβάτι μου να το βάλει στο πλευρό μου. Όταν να πέσω να κοιμηθώ, να αγκαλίζω το αποκάμισό σου. Κύριε Πιερή, 3 επίπεδα που θέλουμε. Έτσι έκαμε. Ο Πάπας όρισε νέμον μπρος του την ημέρα του Χριστούγεννων. Αφέντη, καλείον να το μοιραστείς μαζί μου κατά το καλό συνήθι της αγάπης. Τρισεντιμότατα, κυρά μου. Να φέρετε τα αυτά σας να κάτσετε εδώ οι τρεις, εσείς ελάτε από εδώ. Η πραγματική ζωή δεν είναι τίποτα. Πώς έχει και δύο κάφιες, δώσε ευκαιρία του κοινού να πει τα μοναδικά τώρα. Και μιλάς. Αφορμολογάσαι και βρίσκεις αφορμή του μαλωμάτου. Να με βάζεις εις τέτοια μεγάλη έννοια την ώρα του μισεμού. Και αρωτώσει, αν ισός και ξέβρεις τίποτε εις τούτη την υπόθεση, ως εμπιστή μου να συντύχεις καθαρά. Ο Λεόντιος Μαχαιράς ξεκινάει να γράψει αυτό το κείμενο λόγω μιας μεγάλης τραυματικής εμπειρίας που είχε ο ίδιος ως αυτόπτης μάρτυρας να παρακολουθήσει την εισβολή των Μαμελούκων Τούρκων στη Νότια Κύπρο τον Ιούλιο του 1426, να βιώσει την συντριπτική νίκη των εισβολέων εις βάρος του Κυπριακού στρατού, να βιώσει την αιχμαλωσία του Ρήγα της Κύπρου και την εξορία του στο Κάιρο και να ζήσει την πανολεθρία γενικά της Κύπρου και τις φοβερές συνέπειες αυτής της πανολεθρίας που ήταν το κούρσος της Κύπρου, όπως λέει, δηλαδή με εντολή του Σουλτάνου, οι νικητές Σαρακινοί και Τούρκοι κουρσεύουν ζώα και κτηνά και πράγματα, λέει ο Μαχαιράς. Ο Μέγας Κωνσταντίνος μετά το βαπτιστήνε, είδεν ότι η δική μας χώρα η Κύπρος έμεινε χωρίς τινάν χρόνους 36. Ο Μέγας Κωνσταντίνος μετά το βαπτιστήνε είδεν ότι η δική μας χώρα η Κύπρος έμεινε χωρίς τινάν χρόνους 36. Διότι έγινε πείνα μεγάλη από βροχία. Και ούλη σπορά εχάθηκε. Και η πείνα γίνει μεγάλη. Και ούλα τα νερά των βρύσεων εξεράνα. Και πηγαίναν οι άνθρωποι από τόπον εις τόπον με τα χτινά τους, να έβρουν νερό, να ζήσουν και τα χτινά τους. Και ούλα στεγνώσαν, και λάκκι και βρύσες. Και αφήκαν την παθάγμα στην Κύπρο και πέρασαν οδά και κιά, όπου πασαείς ήβρεν ανάπαυση. Αυτή η βαριά ήττα της Κύπρου που εσήμενε για τον Λεόντιο ότι η Κύπρος κινδύνευε να περάσει στον κόσμο του Ισλάμ ήταν ένας βαθύς καημός. Έχει κάπου τη φράση να εκφράσω τον πόνον και το καμίνι και τον καμών της καρδιάς μου. Αυτό κάνει με την εξήγησή του. Καταθέτει την αγωνία του για την τύχη της Κύπρου και γι' αυτό από το στόμα του μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα για τις αγωνίες, τις σκέψεις του κυπριακού λαού, των τοπικών Ρωμαίων, όπως αποκαλεί τους Έλληνες της Κύπρου. Φαρμακούσα παρά το φαρμάκι. Ο άντρας σου, κυρά μου, ο Σιτζουάντε μου το λίφ.
Είναι πολύ καιρός από απόθανη. Και πώς ευρέθησε σούα που θανάτου του Ήτσου αγκαστρωμένη. Ήξευρε ότι πολλά κακίνα κουγίνη ξηγούνται για ξεφτύν σου. Λαλούν ότι ο τόσον σκανδαλίστης απαιτώ να είσαι η κάφχα του ρηγός και ο τόση μορία την έχεις, ώστε πεθυμάς να πείσεις μητά του παιδί πορνικών. Ακριβή μου Ρίγαινα, όπου είσαι σκέπος τους αδυνάτους, ταπεινά απολογούμε. Ο Μαχαιράς βέβαια είναι φανατικός υποστηριχτής του χριστιανικού ρηγάτου της Κύπρου και έτσι υποστηρίζει τους φραγκοκυπριώτες ρηγάτες της Κύπρου, επειδή ακριβώς έχει αντιληφθεί ότι το Βυζάντιο δεν είναι σε θέση να προστατεύσει την Κύπρο και επομένως η Κύπρος, εάν δεν φυλάξει αυτό το ανεξάρτητο χριστιανικό ρηγάτο, η τύχη της θα είναι να περάσει στον κόσμο του Ισλάμ. Αυτή είναι μια στοχαστική άποψη του Λεοντίου Μαχαιρά που παρεξηγήθηκε αρκετές φορές, ιδίως στο 10ο αιώνα, όπου του καταλόγησαν έλλειψη πατριωτισμού, επειδή μίλησε πολλές φορές φιλικά για αυτό το ρηγάτο και για την ανάγκη να στηριχθεί και να διασωθεί. Όταν, για παράδειγμα, οι Γενουβίσοι, οι Γενουάτες καταλαμβάνουν την Αμόχωστο και την Λευκοσία και πολιορκούν την Κερίνια, ο Λεόντιος Μαχαιράς είναι καταπέλτης εις βάρος τους, τους ονομάζει εχθρούς του Θεού, τους ονομάζει τσιγαριστάδες, τους βάζει ένα σωρό αρνητικά επίθετα, όσα δεν έβαλε ούτε για τους εισβολείς Αγαρινούς ή Τούρκους. Γιατί ακριβώς θεωρεί ότι η αποδυνάμωση αυτού του χριστιανικού ρηγάτου σημαίνει αποδυνάμωση της Κύπρου. Ο Μαχαιράς ζει με τον εφιάλτη ότι η Κύπρος μπορεί να περάσει στον κόσμο του Ισλάμ, να χαθεί δηλαδή ως χριστιανικό ρηγάτο από τον χώρο της ιστορίας. Απ' τον κόπον έπεσεν, τον κόπον της θαλάσσου, εις τον βασίλο ποτάμων απόφαν και κοιμήθην, κι δεν πεδίων ομνωστών εις ορώμαν και λάλεν. Ως γιον επίκες και κτισές ναούς στην Παλαιστίνη, ήτσου να πείσεις και εδώ, στο μορφόν Ισάκη. Και η Ελένη γυρά, Ελένη Αγία, έκτισεν όδε εκκλησιές και μερτικών αφήκε, εις την καρδία του σταυρού απαιτωτήλιο ξύλο. Καταρχήν μελετήσαμε το έργο αυτό μέσα στα μαθήματα τα πανεπιστημιακά, μέσα στα σεμινάρια και σιγά σιγά αντιληφθήκαμε ένα πολύ άλλο σημαντικό χαρακτηριστικό αυτού του κειμένου. Ήταν η υψηλή στάθμη της λογοτεχνικότητάς του και κυρίως το δραματικό στοιχείο. Η θερμοκρασία του προφορικού λόγου που συχνά ο Μαχαιράς χρησιμοποιούσε, έβαζε δηλαδή τους ήρωές του να μιλούν σε πρώτο πρόσωπο, χρησιμοποιώντας ορισμένες ενδιάμεσες φράσεις του αφηγητή, δηλαδή μπορεί να λέει ο αφηγητής «και ο Ρήγας είπεν», «νάτε το χαρτίν τούτον το μου εστήλα στη Φραγκιά», να ακολουθεί ξανά ο αφηγητής «και οι καβαλάριδες είπαν του, Ρήγα, αν θέλεις, άμε από ξαυτό μας, να δούμε την ζήτησή σου» κλπ. Αφαιρώντας τις ενδιάμεσες αυτές φράσεις του αφηγητή, έμενε στα χέρια μας ένα κείμενο δραματικό, θεατρικό δηλαδή κείμενο, υψηλής ποιότητας. Επίσης, σε ορισμένες άλλες στιγμές καταλάβαμε ότι ο αφηγητής έλεγε ιστορίες οι οποίες είχαν μια αυτονομία, ιστορίες όμως όπου στο τέλος μας έλεγε την πηγή τους και συνήθως η πηγή τους ήταν λαϊκή προφορική πηγή, δηλαδή ήταν γυναίκες του λαού ή ήταν κάποιος ιερέας κλπ. Για παράδειγμα, όταν εξηγείται τα φοβερά συμβάντα που συνέβησαν με τη μοιχεία της Ρήγαινας Ελεονόρας
με τα βασανιστήρια της Ζωάννας Λαλεμά, αφού τα λέει, στο τέλος μας αποκαλύπτει την πηγή του. «Ως γιο μου τα είπε η κυρά Μαρία» ή «Ως γιο μου τα είπε η κυρά Λόζε», η οποία δούλευε στον Χαρίντες Ζιπλέτ και ήξερε το αυθεντικά, το ήξερε δηλαδή από πρώτο χέρι. Σε αυτά τα κομμάτια του Μαχαιρά, όπου αφηγείται τις αφηγήσεις λαϊκών γυναικών, αυτό που κάνει στην πραγματικότητα είναι ότι υποκλέπτει ο αφηγητής του τη ζωντανή φωνή των λαϊκών ανθρώπων που τα διηγήθηκαν. Και στην πραγματικότητα με μία απλή κίνηση, δηλαδή μετατρέποντας το τρίτο πρόσωπο σε πρώτο πρόσωπο, ξαναπήραμε πίσω τη φωνή των λαϊκών ανθρώπων και τους κάναμε ήρωες στην παράσταση. Δηλαδή δεν θα ακούσουμε τον αφηγητή να λέει κάποιες ιστορίες, θα τις πει η κυρά Μαρία, η κυρά Λόζε, η Βεργιλίνα, ο χορός που είναι ο λαός της Κύπρου. Ο δαίμον της πορνείας, ούλον τον κόσμο πλημελά, τον εκόμπωσε το ρίγα μας και έπιασε τον πολύ και μεγάλη αγάπη απάνω στην κυρά Ζωάννα Λαλεμά. Με αυτόν τον τρόπο στήθηκε αυτή η παράσταση, η οποία είχε δύο στόχους. Και να παρουσιάσει το πρώτο μέλημα του Μαχαιρά, που ήταν τα αισθήματα του κυπριακού λαού εκεί στο 14ο-15ο αιώνα, εκείνη την κρίσιμη περίοδο για την Κύπρο, αλλά ταυτόχρονα να μας παρουσιάσει και την πάρα πολύ συναρπαστική ιδιωτική και δημόσια ζωή του Πέτρου του Πρώτου και της Ελεονόρας της Αραγωνίας, που είναι θρυλικές μορφές της πολιτικής ιστορίας της Κύπρου και που συνδέονται και με αυτή την ιστορία με την Ζωάννα Λαλεμά, τη μη ερωμένη του Πέτρου του Πρώτου, την οποία βασάνισε πάρα πολύ σκληρά η Ελεονόρα της Αραγωνίας, προκειμένου να χαθεί το παιδί της Ζωάννας, το οποίο ήταν βεβαίως 8 μηνών και ήταν αδύνατο να πέσει, παρόλες τις μεσαιωνικές μεθόδους που χρησιμοποιήθηκαν προκειμένου να αποβάλει η Ζωάννα το παιδί. Κυρία μας Ρίγαινα, οτόσο την ετυραννήσαμε όλη τη νύχτα και το βρέφος δεν έπεσε. Δεν έπεσε. Γιατί τα σκοπό δεν έπεσε. Απλώσαμε τη χαμέ ως γιον το πρόσταξες και βάλαμε στην κοιλία της το χερομίλι και αλέσαμε ένα πινάκι σιτάρι. Και τάπησα, επήραμε το γδύν, το μέγα το μαρμαρένο και βάλαμε το απάνω στην κοιλία της και κουπανίσαμε ένα καφί ζινάλας και το βρέφος δεν έπεσε. Και όλη τη νύχτα κάμαμε τις όσο δεινιάζαν οι γυλούδες, οι μαμούδες, μυρίσματα, τσίκνες, δρόμους, μαγείες, για να πέσει το βρέφος. Και το βρέφος δεν έπεσε. Ο λαός της Κύπρου έδειξε μεγάλη συμπάθεια στην Ζωάννα. Πολλοί μελετητές υποστήριξαν ότι ο κύκλος των δημοτικών τραγουδιών της Άδω Δαφνούσας συνδέεται με αυτό το πρόσωπο. Προσωπικά έχω υποστηρίξει ότι ο Μαχαιράς, γνωρίζοντας αυτόν τον κύκλο δημοτικών τραγουδιών που αφορούσαν στη Ρήγαινα, σε μοιχείες ρηγάδων κλπ. Όταν ήρθε η ώρα να περιγράψει την ιστορία της Ζωάννας, εμπνεύστηκε από τα δημοτικά τραγούδια και γι' αυτό ο λόγος του στο σημείο αυτό του κειμένου του έχει μια πολύ υψηλή λογοτεχνικότητα και θυμίζει δημοτικό τραγούδι. Ζωάννα, ακριβή μου Ζωάννα. Ρίγα, ακριβέ μου αφέντη. Ακριβή μου Ζωάννα, ήρθε η ώρα να χωριστούμε. Δια την αγάπη μας την αληθινή και στερεωμένη, έφερα έντιμα κανείς για της αφεντιάς σου. Τώρα πρεπάμε να της αγάπη μου. Ρίγα μου, ευχαριζόμαι σου πως μ' αγαπάσω τόσο και θέλεις με διαδική σου. Αν με σκοτώνεις με απετομουλάλης ότι θα πάγεις πέρα και δεν μ' αφήνεις να αναπαυτώ. Ακριβή μου Τζοάννα, τώρα φαίνεστε σου και έχει πολύ σκοτάδι. Αν με καλή μέρα ξημερώνεται. Η αγαπημένη μου Ρίγα, με έχεις οτοσάφτα παιδεμένη και τη μια μου ζητάς την αγάπη μου και την άλλη φεύγεις και μακρινίσκεις από ξαφτής μου. Μα η αγάπη μεγάλη την έχω μητά σου και τα καλά σου καμούματα που σ' αγάπησα αναγκάζομαι να σου πείσω νόση ότι διαβάζω μέγα φόβον και έννοια. Φαινεστέ μου και η Ρήγαινα, η κυρά μου,
Είναι πολλά πληξισμένη μητά μου. Και δεν ξέρω ήταν να πείσω αν με κάλεσε φεύγοντό σου στην αυλή τη ρηγάτικη. Αλήθεια λαλείς και γινόσκοτο. Η Ρήγαινα είναι πολλά πληξισμένη εξ αυτή μας. Έχω σε διαειδικήν μου, περίτου παρά τους γονείους μου. Εις το καλό να φαίνει. Και όταν θέλεις να γυρίσεις με τη δύναμη του Θεού και δια του Θεού φυλάγω σου, καλό κανείς και της αγάπης μας. Με δίχως τα νυχτάρι της ψυχής σου, πώς να μπω στη ζωή σου μερτικάρεις, κι στα γρινό σου το κορμί να φέγγεις, και στρατιλάτης της αγάπης με δίχως τη δική σου χάρη. Μη σε έχω, μα δεν εξομακρύζω από κοντά σου. Μη σε έχω και το λαμπρό με λαμπολινίσκει. Μη σε βγω με καμένη πλήξη στον κουφάρι. Μη σε βγω εκεί αραπούμενα μακρινίσκει. Μου πήρες την καρδιά μ' αγγέλισσά μου, Θεά μου και κυρά μου και καλή μου, δώσ' μου ορισμόν τι θέλεις να απογίνω. Όπου γυρίσω, όπου κοιτάξω, θόρωσε μέσα στα στρίκον μου. Μου πήρες την καρδιά μ' αγγέλισσά μου, Θεά μου και κυρά μου και καλή μου, δώσ' μου ορισμόν τι θέλεις να απογίνω. Όπου γυρίσω, όπου κοιτάξω, θόρωσε μέσα στα στρίκον μου. Πρέπει επίσης να πούμε ότι ο λόγος του Μαχαιρά είναι ρυθμισμένος. Δηλαδή έχει υψηλό ρυθμό, δεν είναι ένας πεζός λόγος όπως θα ήταν ένα σημερινό μυθιστόρημα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν λέει «Ο Μέγας Κωνσταντίνος είδεν ότι η δική μας χώρα η Κύπρος έμεινε χωρίς τεινά χρόνους 36, γιατί έγινε πείνα μεγάλη από αυροχία και ούλη σπορά εχάθηκε και η πείνα γίνει μεγάλη και ούλα τα νερά των βρύσων εξεράναν και πηγαίναν οι ανθρώποι από τόπον εις τόπον με τα κτηνά τους να έβρουν νερόν, να ζήσουν και τα κτηνά τους και ούλα στεγνώσαν και λάκοι και βρύσες και αφήκαν την παθαύμα στην Κύπρο και πέρασαν οδά και κιά όπου πασαείς ήβρεν ανάπαυση και το νησί έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36. Αυτή είναι μια περικοπή καταρχήν κυκλική. Ξεκινάει ότι η δική μας χώρα έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36 και τελειώνει και το νησί έμεινε χωρίς τεινάν χρόνους 36. Και στο ενδιάμεσο αυτού του κύκλου αναπτύσσει με ρυθμικό τρόπο όλα αυτά τα θέματα που αφορούν τη ξηρασία που είχε υπάρξει στην Κύπρο για πάρα πολλά χρόνια, την αυροχία, η σπορά που εχάθηκε, η πείνα που έγινε μεγάλη, τα νερά των βρύσων που εξεράναν, οι λάκοι που εστεχνώσαν και αυτά, ξέρετε, τα μοτίβα, το σημερινό Κύπριο το συγκινούν πάρα πολύ, γιατί είναι τα ίδια που έφτασαν ως τις μέρες μας. Η Κύπρος έχει ένα μεγάλο θέμα με το νερό, όποιον Κύπριο ρωτήσεις είναι ευαισθητοποιημένος γύρω από αυτό το θέμα. Η Κύπρος περνάει ξηρασίες σε πολλά διαστήματα χρονικά. Αυτή λοιπόν είναι η γλώσσα του Μαχαιρά. Έτσι ήταν πάρα πολύ εύκολο να δημιουργήσουμε τα τραγούδια και τα χωρικά του κειμένου στηριγμένοι επάνω στη γλώσσα του Μαχαιρά, που είναι μια ζουμερή γλώσσα, που είναι πλούσια και που είναι η γλώσσα που είναι η μήτρα της σημερινής κυπριακής διαλέκτου. Η σημερινή ομιλουμένη κυπριακή διάλεκτος στην πραγματικότητα είναι ριζωμένη επάνω σε αυτή τη γλώσσα που μας την παρουσίασε ο Μαχαιράς, γιατί είναι ο πρώτος συγγραφέας που γράφει ένα μεγάλο κείμενο
το 15ο αιώνα, στηριγμένος στην ομιλουμένη κυπριακή διάλεκτο, ενώ ο ίδιος ήταν βαθιά μορφωμένος. Θα μπορούσε να το γράψει σε αρχαΐζουσα, θα μπορούσε να το γράψει στη γαλλική γλώσσα, διότι τα γαλλικά του ήταν εξαίρετα, είχε σπουδάσει στα κολέγια της Λευκωσίας, λατινικά και γαλλικά, όμως γράφει εκεί που μπορεί να εκφράσει καλύτερα τη συγκίνησή του, και η συγκίνηση του, επειδή έχει σχέση με την τύχη του κυπριακού λαού, πολύ ορθά, πολύ σοφά επιλέγει ως γλωσσικό όργανο την ομιλουμένη. Γι' αυτό έχουμε και πράγματι την ομιλουμένη, δηλαδή έχει μια σκηνή που λέει «Αδερφέ μου, καλημέρα πάνω σου, καλημέρα να έχεις καλέ μου αδερφέ». Είναι ο τρόπος που χαιρετίστηκε ο Ρήγας με τον αδελφό του. Αυτό όμως ο μαχαιράς του πήρε ακριβώς απευθείας από την ομιλουμένη γλώσσα του κυπριακού λαού. Λέμε αδελφέ που είσαι σκέπος στους αδυνάτους. Ήρθαμε στο σπίτι σου ως γιον απελπισμένοι. Απ' την ταραχή δεν βρικούμε μεσόν τους καβαλάριδες. Αδελφέ μου, φαίνεστε μας ότι με άδικον επίκες του Λυζίου σου εκείνον το επίκες, χωρίς να το δώσεις στις μεγάλες σου αυλής και να το γρικήσουν και να το κρίνουν. Και πάγεις κατά πρόσωπα τους νόμους και των ασίζων, καθώς έμωσες εις το στέψιμόν σου, ότι είναι όμοιοι σου στον ορκόν τους. Αδελφέ μου, αθυμού και επίκες όρκων, και στράφουν στις στράτανες δικαιοσύνης. Ή δεκανού, δεν είστε εγκαταγνωσμένος εις όλον τον κόσμο. Ακανή! Και καλά γνωρίζω πως είμαι μισισμένος από όλους τους καβαλάριδες. Οι ποιοι γυρεύουν να με σκοτώσουν ή να με αποβγάλουν. Και μάθω ότι είναι κι εξ αυτών μάλλον τόσο μισισμένοι, ότι εσμίχτησαν όλοι με τον εχθρό μου των παράβλων, να πείσουν έσω μου την αντροπή. Να με Ρήγας της Κύπρου και να είμαι αντροπιασμένος. Δια τούτον, πληρώνω σας τον Πασάναν κατά το εδούλευσε. Και δεν θα βρεθώ πληρωμένος. Αν δεν φτάσω να ντροπιάσω όλες τις κυράδες και κόρες σας. Να ταπεινώσω όλες τις ζητηλαχόντισες στη Λευκωσία από μικρός μεγάλη. Και στιμιάζω σας παρκάτω τους άντρους χωριάτες και καταραμένους από τον Θεό. Αδελφέ μου, είσαι πολλά θυμωμένος ως γιον των άγριων λύκων και σκοτίστησαν οι οφθαλμοί σου και δεν θωρείς το πράγμα πως πάει. Παρακαλούμε εσύ ως αφέντης μας να αφήσεις τα σκληρά τούτα και άπρεπα λόγια και να στραφείς με γλυκή βλέμμα εις αυτής μας, κατά σασίζες του αυτού εντύμου ρηγάτου. Ακάνε τον, Κύρκο το Στάλτη. Δεν εστε μου καλά πως είσαι ένας ουδετιποτένος. Και αν δεν ήταν ότι είσαι αδελφός μου, έκοβγα την κεφαλή σου. Σκύλε ψωριάριο που πορεύγεσαι μετά μου ζιών των εχθρών, όπου εσμίχτηκες με τους Αιθιώπους και Πανάβουλους, και πληγώσαν την καρδιά μου και αντροπιάσαν το σπίτι μου. Και τούτον είναι η αφορμή που πάντα σε λύσου. Έννοια σου και πληρώνω τον καθένα κατά του σας. Έτσι λοιπόν έγινε αυτή η παράσταση που πρέπει να πω ότι ξεκίνησε να παίζεται πριν από 17 χρόνια. Είναι απίστευτα συγκινητικό για μας ότι συνεχίζουμε να έχουμε προσκλήσεις για αυτή την παράσταση. Η παράσταση έχει ακόμα ζήτηση από πανεπιστήμια του εξωτερικού, της Ελλάδος, από διάφορες κοινότητες της Κύπρου, και είναι μια παράσταση για την οποία ο Ιάκωβος Καμπανέλης, όταν την είδε στην Αθήνα, μου έστειλε ένα γράμμα που μου έλεγε ότι έστειλα γράμμα στο ΘΟΚ, στο Θεατρικό Οργανισμό της Κύπρου, που τους είπα ότι το κείμενο αυτό πρέπει να είναι βασικό μέσα στο μόνιμο ρεπερτόριο του Θεατρικού Οργανισμού της Κύπρου, ότι δεν θα πρέπει να περάσει καμία γενιά Κυπρίων η οποία να μην ακούσει αυτό το έργο επί σκηνής, γιατί άλλο είναι να διαβάσεις μόνος σου και άλλο είναι να ακούσεις τα ελληνικά του μαχαιρά, δηλαδή τα κυπριακά του Μεσαίωνα. Επίσης να πω ότι ο Πίτερ Έρμπουρι, που είναι ένας πολύ σημαντικός καθηγητής του Πανεπιστημίου του Κάρδιφ, σήμερα είναι ομότιμος, και ο οποίος θεωρείται ο πιο σημαντικός ιστορικός του Μεσαίωνα και ιδιαίτερα για την Κύπρο, έχει γράψει εξαιρετικά κείμενα, σε ένα πολύ σημαντικό άρθρο του που δημοσίευσε στο πιο σημαντικό ευρωπαϊκό περιοδικό για την ιστορία, το The History, το τελειώνει αυτό το άρθρο που αναφέρεται στις κυπριολογικές σπουδές, λέγοντας ότι αυτή η παράσταση του Πανεπιστημίου
Χαίρομαι που έγινε, γιατί θα βοηθήσει τον κυπριακό λαό να καταλάβει καλύτερα ποια είναι η γλωσσική του ταυτότητα, αλλά ποια είναι και η εθνική του ταυτότητα. Τι τα δίκιον έχει ο Ρήγας μητά σας οπούς στεριγάδες ως γιον εκείνον? Δεν σας λείπει ο Στέφανος να είστε ως γιον εκείνον. Να σας θυμάζει καθημερινόν έπροσθεν τους άτυχους ανθρώπους, πως θέλει σας τη μοιάσει να μην φορά. Και τι τα δίκιον έχει ο Ρήγας με τους ανθρώπους του, τους Λυζίους να τους βάλει στη φυλακή, χωρίς το φανόν της Βουλής του και χωρίς να χρονίσει. Και έχει δίκιο. Ότι δια την αλήθεια και δια των όρδινων και νόμων των ασύζων, τις οποίες έμωσε να τες φυλάξει και να τες βλεβήσει, αξαπολύσαν οι γονείς μας των δικών τους και τις κληρονομίες τους και ήρθαν στο νησί τούτο που πριν αναπαυσί και πήγαν νόμους και σασμούς μέσω τους. Τώρα ο Ρήγας επήγε κατά πρόσωπα τους νόμους και των ασυζών. Πώς είναι τούτο? Παλήν δεν είναι τούτον έφυγε την Τάμου Μαρία Τεζιφλέ. Καβαλαρία γυναίκα. Χείραν τους ηργήν τεραρνή, την οποία όταν θελήσει να την αρμάσει, πρέπει να της ονοματίσει 3 καβαλάριδες. Η πήγη να είναι τέτοιας γενεάς, πως διότι δικήν της ή του ανδρός της όπου απέθανε. Ο Ρήγας θέλει να την αρμάσει με ένα ράφτη. Για τούτον φαίνεται μας εισπάσαν δικαιοσύνη. Δεν είναι δίκαιο να το στερεώσω. Αν να μας βοηθήσετε. Επίσης είναι το θέλημα μας. Εμείς, τη βοήθεια σας να τον τρικυριάσουμε και να τον αρεστιάσουμε. Και απ' εκείνο αμέν σκαλέψιος που να μας προμουτιάσει στην πίστη του, να μας κρατεί και να μας οδηγεί κατά τις ασύζες μας. Τις ποιες οι μακαρισμένοι ρηγάδες οι προκάτοχοί του, επήκαν τούτα τα καλά συνήθεια του αυτορυγά του. Τούτη η Βουλή, καλά άρεσε μου. Αδελφέ Πρίτζη, κάτσε να να ρυθμίσουμε και να πέσουμε να κοιμηθούμε λίγο. Και το πορνόν, να πάμε τότε φανώνει στο Ρήγα. Καλά είπες. Άρχοντες! Άρχοντες! Είναι αλήθεια και είπαμε τους αφέντες τους αδελφούς του Ρηγός πρώτον να αρεστιάσουμε τον Ρήγαν, να μας προμουτιάσει να μας κρατεί ως τον πρέπει. Να τον αφήσουμε, όλοι θέλουμε να αποθάνουμε. Έμωσεν 7 φορές πρωτήτερα παραναστευτεί και τότε στον εφόρησε τον Στέφανο. Αμελισμόνησε τους όρκους του και πάγει κατά πρόσωπα του Θεού και τον ασύζωνο που έμωσε. Αληθώς λαλείς, της να πιστευτεί του όρκου του πλέον και τα προμουτιάσματα του από εδώ και μπρος. Φανερόν είναι στην κρίση μου ότι ο Ρήγας πορεύγεται μητά μας ως γιον των εχθρών. Τόσο με φύλεψε με τους άδικους ανθρώπους, ώστε συγκατεύει να ελευθερώνει με πολλά ολιγά νομίσματα τους τοπικούς, για να συμπιάζει λογάρι. Το χρήζεται για τους πολέμους του με τους Σαρακινούς. Καλά λαλείτε. Προμουτιάζω σας πως δεν είμαι στεν κρατουμένη του. Αφού ετσάκησε τους όρκους του και αφού απλώσεν χέρι να πάνε στους Λυζίους και πάνε στις γυναίκες και τις χώρες μας. Τούτη είναι καλή αφορμή να γλιτώσουμε να ξαφτείς του διαούλα του τα αναπλημενήματα. Η βουλή μου είναι, στέκοντα εμπροσθέν του, να τον σκοτώσουμε. Να πάμε να βρέξει στο σπίτι του και ο Σιόν κοιμάται να τον σκοτώσουμε. Η υποδοχή λοιπόν του έργου αυτού και από το κοινό αλλά και από τους ειδικούς ήταν θετική έως υπερθετική. Εμείς έτσι συνεχίζουμε, το αντιμετωπίζουμε ως ένα έργο εν προόδο. Δηλαδή κάθε φορά που μας κάνουν, όπως και απόψε που θα το κάνουμε, το έχουμε επεξεργαστεί ξανά. Νέα παιδιά ενσωματώνονται στο θίασο στη θέση κάποιων που έχουν φύγει. Παλαιά παιδιά, έχουμε παιδιά που έχουν παίξει στις πρώτες παραστάσεις, δηλαδή πριν 16-17 χρόνια, τώρα είναι μεσήλικες, ενώ τότε ήταν νέοι φοιτητές, αλλά το αγαπούν και είναι μαζί μας. Κάθε φορά που το επεξεργαζόμαστε, βλέπουμε λεπτομέρειες που δεν τις είχαμε δει και έτσι βελτιώνουμε πολύ την ερμηνεία πολλών σκηνών. Προσθέτουμε ή αφαιρούμε σκηνές,
ανάλογα και σε ποιο κοινό το παίζουμε. Για παράδειγμα, η πρώτη παράσταση πριν 17 χρόνια όταν ξεκινήσαμε ήταν πάρα πολύ μεγάλη, τα 2,5 ώρες γινόταν νομίζω με 1 ή 2 διαλύματα. Σιγά σιγά, κρίνοντας και από τις αντοχές του κοινού μας, έχουμε καταλήξει σε μια παράσταση που είναι γύρω στη 1,5 ώρα και γίνεται χωρίς διάλειμμα. Θέλω να πω λίγα λόγια για τους άλλους συντελεστές αυτού της παράστασης, που είναι καταρχήν οι 2 μουσικοί που έχουν συμπράξει για την αρτίωση αυτής της παράστασης. Είναι ο μεγάλος αυτοδίδακτος, κριτικός, μουσικός και οργανοπαίκτης και ερμηνευτής ο Ψαραντώνης, ο Αντώνης Ξυλούρης από τα Ανόγια, ο οποίος μας έγραψε εξαιρετική ορχιστρική μουσική με την οποία γίνονται γέφυρες ή καλύπτονται ορισμένες σκηνές που χρειάζονται την υποστήριξη της μουσικής, το σχολιασμό της μουσικής. Παράλληλα, ο δικός μας, ο πολύ σημαντικός συνθέτης, κατά τη γνώμη μου ένας από τους πιο πρικισμένους νέους Κύπριους συνθέτες, ο Ευαγόρας ο Καραγιώργης, που είναι και αμώνυμος συνεργάτης του θεατρικού εργαστηρίου, έγραψε τη μουσική για τα τραγούδια που είτε εκτελούνται από μεμονωμένους ερμηνευτές, είτε για τα χωρικά που λέει όλος ο χορός που είναι ο κυπριακός λαός. Έτσι έχουμε αυτή τη σύμπραξη 2 σημαντικών καλλιτεχνών από την Κύπρο και από την Κρήτη. Την ενδυματολογική επιμέλεια και το σκηνικό διάκοσμο τον επιμελήθηκε ο φοιτητής μας τότε, Χρήστος Λυσιώτης, που σήμερα είναι πτυχιούχος, καλλιτέχνης, γλύπτης και ζωγράφος. Τελείωσε το Royal Art College, αυτό δηλαδή που τελείωσε και ο Διαμαντής στο Λονδίνο, έκαμε και μεταπτυχιακά και σήμερα είναι στην Κύπρο, βρίσκεται σε ένα χωριό στο Τρόδος και καλλιεργεί την τέχνη του. Αλλά πρέπει να πω και για την ερμηνεία των παιδιών. Οπωσδήποτε πρέπει να μνημονεύσω τη Στέλλα την Πιτσιλή, που δεν είναι ανάμεσά μας, χάθηκε δυστυχώς στα 29 της από την επάρατο αρρώστια. Η Στέλλα είναι η πρώτη που ερμήνευσε την Ελεονόρα της Αραγωνίας και έχει μείνει στη μνήμη του κόσμου η συνταρακτική ερμηνεία της, η δύναμη με την οποία ερμήνευσε αυτόν τον ρόλο, που πιστεύω ότι επάξια τον ερμηνεύει και η Μύρια η Χατσιμανθέου που πήρε τη θέση της, και μάλιστα νομίζω ότι η Μύρια προσπάθησε έτσι όσο μπορεί να έχει μια επικοινωνία με τον τρόπο που η Στέλλα ενσάρκωσε αυτό το ρόλο. Ο Σταύρος ο Αροδίτης που έκανε το Ρίγα και συνεχίζει να τον κάνει, που είναι ένας πρικισμένος ηθοποιός. Η Μαριάννα η Παφίτη που ήταν μαζί μας και ερμήνευσε τη Τσίβα της Καντελίε με καταπληκτικό τρόπο, αλλά τώρα θα είναι στο κοινό απόψε, δυστυχώς και αυτής λόγοι υγείας δεν της επιτρέπουν να συνεχίσει αυτή την εμπειρία της, αλλά είναι δίπλα βέβαια στο θεατρικό εργαστήρι, και πάρα πολλά άλλα παιδιά, τα οποία έχω να πω για αυτά 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι με βοήθησαν να καταλάβω αρκετά πράγματα από το έργο με τον τρόπο που αντιδρούσαν απέναντι στους ρόλους τους οι ίδιοι. Αλλά καμιά φορά και ο τρόπος που η εκφορά του λόγου τους, που μερικά παιδιά που είχαν μία σχέση είτε μέσω που ήταν από χωριά, ας πούμε, ή είχαν ακούσει παππούδες, γιαγιάδες να μιλούν τα κυπριακά, αποκτούσαν πολύ εύκολα μία βιωματική σχέση με τη γλώσσα. Και έτσι μπορούσαμε να καταλάβουμε ποιος είναι ο σωστός ο ρυθμός πάρα πολύ εύκολα, επειδή τα παιδιά αυτά έβρισκαν το ρυθμό αυτό. Μάλιστα μια καθηγήτρια της ιστορίας από την Ελλάδα που τους άκουσε σε μια πρόβα μου έγραψε ότι για μένα ήταν το πιο συγκινητικό πράγμα, γιατί είχα την αίσθηση ακριβώς ότι άκουα τη γλώσσα, την αληθινή της εποχής εκείνης. Ώρα καλή σας, αδερφές. Καλώς τον κύριο Λεόντιο. Τι τα συντυχάνετε, όδε.
Συντυχάνομαι με την κυρία Μαρία, γιατί το κακό του έγινε μεσόν του Ρίγα και μεσόν τους καβαλάριδες. Α, κυρία Λόζα, τούτα όλα γεννήσκονται δια τα αμαρτίας μας. Τούτη ούλη έκφρα και το μίσος τους καβαλάριδες και κρυώσει, με παραχώρησης Θεού, δια τες πολλές και αμέτρητες αμαρτίες τες έχει το νησί. Και δια να σας το πω φανερά, καβαλάριδες και αρχόντες του τόπου, επήγαν όλοι κατά πρόσωπα του Θεού. Απ' τον μέγαν πλούτον τον εσυγκιάσαν οι κουρσάριδες της Δύσης και Θεόν βλασφημούσιν και τους λάς καταφρονούσιν και ταπεινώνον τους. Αληθώς οι Λατίνοι καβαλάριδες, εκάμαντα ούλα ξυνάστροφα. Αμέκη συμβουλατόροι του ρηγός, πολλομού βουλήν άπρεποι, άπραχτους ανθρώπους, απου δεν ξέρουν τον κόσμο. Αμέδια τη σουπερπία τους και τα κακά εργατά τους, ο πτωχός λαός των τοπικών Ρωμαίων, οι πτωχοί χεροτεχνίτες και υπερβολάριδες στενάζουν, διότι δεν έχουν να ζήσουν. Ο πτωχός ο λαός ποτέ δεν εκλικάπτει, ουδέ από αγκάρα, ουδέ από πόλεμο. Αληθώς και ο Ρήγας μας εγκρίκησε τον γοντισμό του πτωχού λαού και με τη δύναμη του Θεού άλλαξε να σύζες και νόμους στο διάφορός του κατά του εφάνιου. Αμέ πάλι, είμαστε πολλά περίεργοι. Ως γιόντος σφαχτών αν το παίρνουν να το σφάξουν. Μήπως, Κύριε Λέοντε, και ο Θεός αγκρίσει τη μητά μας. Είναι συγκινητική η στάση του κοινού της Κύπρου απέναντι σε αυτή την παράσταση. Κάθε φορά που θα την ανεβάσουμε επί σκηνής, θα δείτε και απόψε γίνεται διαδήλωση. Έχει ανθρώπους που είδανε το έργο αυτό πάρα πολλές φορές. Αυτό που αισθάνομαι εγώ είναι ότι το θεατρικό εργαστήρι σε αυτή την 20ετία θα μείνει στην ιστορία ότι υπηρέτησε το θέατρο, υπηρέτησε την Κυπριακή Γραμματεία, υπηρέτησε την Κύπρο, την εκπαίδευση και μακάρι, αυτό είναι που μένει μία έτσι μικρή πικρία, μακάρι η πολιτεία να είχε αντιληφθεί πώς θα μπορούσε να αξιοποιήσει αυτό το έργο. Κωστής ο Κολώτας ο Μακαρίτης είχε κάνει πρόταση στο Υπουργείο όταν είδε τον Μαχαιρά στο Κούριο ότι πρέπει να ζητήσετε από το Πανεπιστήμιο διαρροπάλου να το παίξει σε όλα τα λύκεια, έστω μία μικρότερη εκδοχή, να περάσει από όλα τα μεγάλα λύκεια της Κύπρου. Βεβαίως, ποιος τον άκουσε. Ο Κωστής είχε τόσο συγκινηθεί από αυτή την παράσταση, ώστε ήρθε μαζί μας, ζήτησε από τον Δήμο Λεμεσού να στηρίξει αυτή την παράσταση και ήρθε μαζί μας στην περιοδεία που έγινε στην Κρήτη, που παίξαμε τον Μαχαιρά εκεί σε πάρα πολλές πόλεις. Ήταν και ο Κωστής ο Κολώτας μαζί μας. Υπήρχαν δηλαδή φωτεινές μορφές που ή πρέπει να πω ότι ας πούμε η κριτική της Κύπρου, η θεατρική, ήταν εξαιρετική απέναντι στο έργο και ο Μακαρίτης, ο Χριστάκης, ο Γεωργίου έγραψε εξαιρετική κριτική για την παράσταση, αλλά αργότερα και η Νόνα η Μολέσκη και η Καρκαρίδου και δεν θυμάμαι ποιοι άλλοι, ο Γιάννης ο Βαρβέρης ή ο Χατζηδάκης στην Αθήνα έγραψαν επίσης κριτικές για το έργο. Στην Κρήτη γράφτηκαν πολύ σημαντικές κριτικές από τον Κώστα τον Πετρίδη και άλλους. Και έτσι αισθανόμαστε ότι αυτή η παράσταση είναι πλέον ιστορική. Έτσι την αντιμετωπίζουμε, αλλά δεν θέλουμε από την άλλη να την παρουσιάζουμε ως ένα απολιθωμένο γεγονός. Γι' αυτό η κάθε παράσταση είναι καινούρια, άλλωστε αυτό είναι το μεγαλείο του θεάτρου και η διαφορά του από το σινεμά. Από το σινεμά ένα έργο θα το δούμε πάντοτε με τον τρόπο που το είδε η κάμερα. Έτσι δεν αλλάζει, ενώ στο θέατρο κάθε φορά έχουμε διαφορετική οπτική γωνία. Έχουμε διαφορετική πρόσληψη, οι ηθοποιοί μπορεί να έχουν αλλάξει, μπορεί να μην παίξουν με τον ίδιο τρόπο ή να ξεχάσουν κάτι ή να κάνουν μια διαφορετική κίνηση. Αυτή είναι η μεγάλη χάρη του θεάτρου, ότι δεν υπάρχει κάτι το στατικό. Επομένως, εμείς ως θεατρικό εργαστήρι του Πανεπιστημίου Κύπρου αισθανόμαστε ότι υπηρετούμε την τέχνη του θεάτρου ως εκπαιδευτικό αγαθό, γιατί πάντοτε βλέπουμε και αυτή τη διάσταση. Απόψε θα δείτε ότι θα είναι πάρα πολλοί φοιτητές, μόνο ότι δεν διδάσκεται τώρα ο Μαχαιράς, αλλά θα έρθουν γιατί ο Μαχαιράς συνδέεται με τον Ερωτόκριτο, συνδέεται με τον Καβάφη.
Θα μου πείτε πώς υπάρχει μια τόση μεγάλη διαφορά, τόσοι αιώνες. Ναι, είναι και οι δύο εκπρόσωποι του ελληνισμού της περιφέρειας. Και η πολιτική του σκέψη είναι αυτό που ο Καβάφης είπε με ένα στίχο, η ποικίλη δράση των στοχαστικών προσαρμογών. Δηλαδή ο ελληνισμός, είπε ο Καβάφης, μπόρεσε να επιβιώσει επειδή έκανε στοχαστικές προσαρμογές στο νέο περιβάλλον. Αυτό είναι που ήθελε και ο Λεόντιος Μαχαιράς, ήθελε οι Κύπροι να κάνουν στοχαστικές προσαρμογές. Δηλαδή, αφού το Βυζάντιο αδυνατούσε να προστατεύσει την Κύπρο από τις εισβολές των Σαρακινών και των Τούρκων, η στοχαστική προσαρμογή ήταν να συσπηρωθούν γύρω από τους Φράγκους, τότε Ριγάδες, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτό τον κίνδυνο. Αυτό, όπως σας είπα, δυστυχώς, κατά το 19ο αιώνα θεωρήθηκε ως πράξη μειοδοσίας εκ μέρους του Λεοντίου Μαχαιρά. Ευτυχώς τα χρόνια πέρασαν, οι νέοι μελετητές, οι νέοι αναγνώστες αντιλήφθηκαν ότι ο Μαχαιράς αγαπούσε την Κύπρο ίσως περισσότερο από τον καθένα μας. Και η αγωνία του ήταν να μην χαθεί αυτό το ριγάτο από την ιστορία. Γιατί αν το απορροφούσε το Ισλάμ θα ήταν ένα τίποτα. Ενώ ως ανεξάρτητο κυπριακό κράτος είχε μια δυναμική θέση, ο Πέτρος ο πρώτος, ο Λουζινιανός, όταν πήγαινε περιοδίες στην Ευρώπη, τον αντιμετώπιζαν ως το σημαντικότερο, έναν από τους σημαντικότερους βασιλείς του Μεσαίωνα. Τώρα έχουμε τον Μουεζίνη. Πρέπει να σας πω ότι στις πρώτες παραστάσεις του Μαχαιρά, το 1998 εδώ, τον είχαμε σκηνοθετήσει. Είχαμε χρονομετρήσει πότε ακούγεται και φροντίσαμε να πέφτει, ξεκινούσαμε τέτοια ώρα, ώστε η φωνή του να πέφτει μέσα στη σκηνή με το Σουλτάν. Και αυτό έχει αρέσει πολύ στον κόσμο. Το έγραψε και κάποιος κριτικός, δεν θυμάμαι, ότι σκηνοθέτησαν ακόμη και τον Μουεζίνη. Ήταν ένας τρόπος να αντιδράσουμε με τον δικό μας τρόπο σε αυτό το θέμα. Δεν αραντήσουν υστερείς εις τον κακόν αέρα και να σηκώσει ο Θεός οργήν και τιμωρία. Έχει πολλούς περατικούς και Αγίους Κυπριώτες να τους παρακαλέσουμε για να παρακαλέσουν τον Κύριον μας και Θεόν για να την αποβγάλει την Κύπρον απ' τους άπιστους Αγάρινους και Τούρκους. Τον Κύριον μας και Θεόν για να την αποβγάλει την Κύπρον απ' τους άπιστους Αγάρινους και Τούρκους.